Λοιπόν, φίλες μαθήτριες και φίλοι μαθητές, φέτος το καλοκαίρι έχει θερινά. Τελειώνεις τη Β' Λυκείου, είσαι ανθρωπιστικού προσανατολισμού, θες έκθεση λογοτεχνία, αρχαία, διδαγμένο, αδίδακτο, λατινικά, ιστορία, μαζί με μένα και με τους καλύτερους της ομάδας μου, θα πάμε πάρα πολύ ψηλά, αρκεί να αντέχεις 1-2 ώρο την ημέρα, από Δευτέρα έως Παρασκευή και μόνο, σουκού καθόμαστε, για 6 εβδομάδες. Ξεκινάμε 16 Ιουνίου, Δευτέρα, ολοκληρώνουμε 27 Ιουλίου Παρασκευή, στην τιμή των 3.000 ευρώ, αυτές οι 6 εβδομάδες, συνολικά 60 ώρες μαθημάτων, για να πάμε πάρα πολύ ψηλά και με ασφάλεια, ψυχραιμία, γνώση και εμπειρία. Ελάτε μαζί μου και μαζί μας, στείλτε μου προσωπικό μήνυμα να φτιάξουμε τις ομάδες μας, να αρχίσουμε να οργανωνόμαστε.